Λοιπόν, είμαστε έξω. Ήρθαμε να δοκιμάσουμε την Osmo Action, να δοκιμάσουμε το Rocksteady, να δοκιμάσουμε κάποιες φωτογραφίες, μπορεί κάποια slow motion και τις φωνητικές λειτουργίες. Λοιπόν, ξεκίνησα να γράφουμε με 4K 60 frames per second και το υπέροχο είναι αυτό που σας είπα πριν, μπορώ να βλέπω ακριβώς τι γράφω. Τώρα το Rocksteady είναι ενεργοποιημένο. Θα πάω σε λίγο να περπατήσω, να κάνω ένα ελαφρύ τρέξιμο για να δούμε πώς λειτουργεί με το Rocksteady και χωρίς το Rocksteady. Θα τη δοκιμάσω τώρα στο τροχάδι με το Rocksteady. Αν και από τα πλάνα που έκανα τώρα φαίνεται να είναι αρκετά σταθερό, θα τα βάλω δίπλα-δίπλα με το Osmo, το Pocket, να δούμε περίπου πώς φαίνεται, ποιες είναι οι διαφορές. Και ένα τροχαδάκι χωρίς το image stabilization. Σας μιλώ από το Osmo Pocket, σας μιλώ από το Osmo Action. Λοιπόν, έλεγχος ήχου, από τη μια μεριά είναι το Osmo το Pocket και από την άλλη μεριά το Osmo Action. Τώρα η αλήθεια δεν ξέρω σε ποια κάμερα μπρά κοιτάζω. Έχει αρκετόν αέρα εδώ που είμαι, οπότε αν έχει κάποια θέματα με τον ήχο, μπορείτε να βάλετε και στα δύο, και στο Osmo το Pocket και στο Osmo το Action, έξτρα μικρόφωνο. Παίρνουν και τα δύο έξτρα μικρόφωνο. Και ένα βιντεάκι με slow motion. Λοιπόν, ένα θαυμάσιο που έχει αυτή η κάμερα είναι ότι μπορεί να της δώσεις οδηγίες στο τι να κάνει. Παράδειγμα, να βγάλει φωτογραφία, να ξεκινήσει βίντεο, να σταματήσει βίντεο, να γυρίσει την οθόνη ή και να κλείσει την κάμερα. Επίσης, την οθόνη μπορεί να τη χτυπήσετε 2 φορές με τα 2 δάχτυλα ελαφριά από πίσω και γυρνάει, ή με το κουμπί που είπαμε στα πλάγια. Λοιπόν, θα της δώσω 2-3 οδηγίες να δούμε πώς θα πάει. Start recording. Stop recording. Screen switch. Screen switch. Take photo. Take photo. Shut down. Λοιπόν, και το τελευταίο που μας είναι τα timelapse. Και φύγαμε. Θα πάω σπίτι, να τα βάλω στον υπολογιστή, να δω τι λέει και να σας πω τη γνώμη μου. Αν και νομίζω τα αποτελέσματα θα είναι πάρα πολύ καλά, θα σας πω μετά σε λίγο τι με δυσκόλεψε, θα καταλάβετε. Έκανα και τα timelapse, φεύγω να πάω σπίτι, να τα βάλω στον υπολογιστή, να δω τι λέει. Η αλήθεια είναι ότι με δυσκόλεψε πάρα πολύ οι φωνητικές εντολές. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσες φορές είπα start recording. Start recording. Start recording. Start recording. Start recording.
Start recording. Start recording. Το αστείο είναι ότι μερικές φορές που δεν θες να το πεις γι' αυτό, σταματά. Μπορεί να πω τώρα stop recording και να σταματήσει. Εντάξει, ευτυχώς δεν σταμάτησε. Λοιπόν, πάμε πίσω σπίτι. Η Osmo Action είναι απίστευτη. Είναι αλήθεια ότι δεν περίμενα κάτι λιγότερο από τη DJI. Μας έχει συνεχίσει σε αρκετά ψηλής ποιότητας πράγματα όπως drone και gimbal. Για πρώτη φορά που κατασκεύασε action camera είναι τέλεια. Το θεματάκι μόνο που είχα είναι αυτό που σας έλεγα πριν με το start recording. Ίσως να είναι και δικό μου λάθος, αλλά είναι απίστευτη. Λοιπόν, αν σας άρεσε το βίντεο μου, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι, πατήστε ένα μεγάλο like για να δείτε τα επόμενα μου βίντεο. Γεια σας!